Γεια σας κύριε, είστε ο προϊστάμενος? Όχι, είμαι ο παπάς ενορίας και όπως περνούσα είπα να κάνω λαγιασμό. Ποιο δεν θα είμαι, ρε καναβάλι! Εντάξει κύριε, μη φωνάστε! Με σειρά από κάτω μου είπα να έρθω σε εσάς να κάνω μια καταγγελία. Σταμα. Βρε φύγε από εδώ παλιορουφιάνε! Παλιορουφιάνος! Είναι αυτά που λέει το τα λέω καταγγελία κύριε, εννοώ για μένα προσωπική υπόθεση. Και τι είναι εδώ ρε, εδώ είναι ο ΤΕ, το έχεις πάρει χαμπάρι, δεν είναι ο μικρούτσικος. Εδώ δεν είναι ο Αντένα. Εδώ ρε μιλάμε για τον ΟΤΕ. Ο ΤΕ είναι μεγάλος, ο ΤΕ είναι μακρύς. Έχουμε μπει στο χρηματιστήριο. Στη Wall Street μας κάνουν τσι όλοι οι χρηματιστές. Πώς μιλάτε έτσι στη γλώσσα αυτή που χρησιμοποιείτε κύριε? Τέλος πάντων σας παρακαλώ ακούστε με, το όνομά μου είναι Παπαδόπουλος. Χεστήκαμε. Σας παρακαλώ κύριε, είμαι πελάτης και οφείλετε να με μιλάτε με κάποιο σεβασμό. Αν ξαναμιλήσετε σε μένα κατά αυτόν εδώ τον τρόπο, δεν ξέρω τι έχει να γίνει. Τι θα γίνει δηλαδή κυρία μου, θα μας κάνετε ντά? Θέλω να σας πω ότι είμαι νίντζα και έξω από όλα αυτά τι θα κάνετε? Μας απειλείτε? Θα πάρετε τηλέφωνο να μιλήσετε από αλλού? Αφού ούτε είναι ένας άνθρωπε μου. Ούτε είναι ένας, είναι μοναδικός, είναι μονοπόλιο. Ξύπνα! Σε αυτό δυστυχώς δεν έχετε άδικο κύριε. Λοιπόν, πες μας την καταγγελία αυτή την ηλικιότητα στη μαλακία, τι θα μας πεις, άντε. Λοιπόν, ο λογαριασμός μου κύριε μου ήρθε φουσκωμένος. Φουσκωμένος, για να δω. Δεν σου είπα εγώ βλακία θα μας πεις. Αγόρι μου, αυτό εδώ είναι κάτι φουσκωμένο. Αυτό ήταν τόσο, πήγε στο φούρνο και έγινε τόσο. Αυτά εδώ είναι φουσκωμένα γιατί όταν πήγες είχαν κάτω, έγινε φουσκήραν. Με κατάλαβες, ο λογαριασμός είναι μια χαρά. Τι μια χαρά κύριε, 1,5 εκατομμύριο δραχμές. 1,5 εκατομμύριο, δείτε το σας παρακαλώ δραχμές για ένα λογαριασμό. Εγώ μένω μόνος μου στο σπίτι κύριε. Μόνος σας αμέαντη κύριε με τέτοια φάτσα που έχετε κυριολεκτικά σκατόφατσα. Παρέα θέλετε. Ως εδώ οι προσφορές. Σας παρακαλώ με ποιον τρόπο δεν ξέρω χτυπήστε το κομπιούτερ σας να βρείτε γιατί είναι ο λογαριασμός μου τόσο φουσκωμένος κύριε. Πω ταλαιπώρια. Περίεργο, δεν βγάζει τίποτα. Τι θα βγάλει κύριε, την αριθμομηχανή χτυπάτε αυτό το κομπιούτερ. Εντάξει, κάναμε ένα λάθος. Εντάξει, μας έπρεξες. Εγώ σου βλαμμένος είχα να βρω. Εντάξει, είσαι και τυχερός. Πάλι καλά που δεν είδε ο λογαριασμός 3 και 4 εκατομμύρια. Γιατί? Γιατί? Κεϊλάνη, Αυστραλία, Ουκρανία. Τι είναι αυτά κύριε, εγώ δεν γνωρίζω κανέναν σε αυτές τις χώρες. Ποιοι είναι όλοι αυτοί? Ποιοι είναι όλοι αυτοί, θα σου πω αμέσως. Στην Ουκρανία, μιλάς με την Μαργάρα Πλατομούνοβα. Βέβαια, διατηρεί λέει, ξέρεις αυτά τα 0900 που τα λένε εγώ σε δίνομαι και κάνω και δείχνω, ναι, εσύ το λέει καθαρά. Επίσης, τώρα στην Κεϊλάνη είναι ένας έμπορος τσαγιού. Δεν ξέρω τι κάνεις, πριν τσάι, μήπως τίποτα. Τι λέτε τώρα κύριε? Τίποτα δεν ξέρω. Και τέλος, αυτό στην Αυστραλία που έχει και το μεγαλύτερο λογαριασμό της περισσότερες κλήσεις. Αμάν! Τι? Τι γιατί κύριε, το ζυγίζει με το λουκουμάκι. Τι θα πει αυτό? Το ζυγίζει με το λουκουμάκι, Λουκριτία! Σχέγγε πας στην Αυστραλία, ρε παίρνεις τηλέφωνο, ποιος είσαι ρε? Άσε για να μάθω. Τι Λουκριτία κύριε, σας παρακαλώ, εγώ έλειπα στην Αμερική όλο αυτό το καιρό και να και το διαβατήριό μου το αποδεικνύει. Είναι αυτές οι βλακίες μου ρε με τα διαβατήρια, έχεις τα γέρα από αυτά πας να τα δώσεις στους φίλους σου τους Αμερικάνους. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε κύριε, εγώ το 1,5 αυτό εκατομμύριο δεν το πληρώνω. Τελείωσε το πρόβλημα, γιατί μας τα ζέλιξες, ορίστε. Υπέρασε εδώ πέρα και μη και το πληρώσεις ποτέ. Αυτός ορίστε κύριε. Λοιπόν, πάρε τώρα και αυτό το αντίσκηνο εδώ. Αντίσκηνο? Ναι, βέβαια, αντίσκηνο γιατί οι άνθρωποι μου σε 2-3 μέρες το πολύ θα έρθουν τα παιδιά να σε βγάλουν από το σπίτι, να το σφραγίσουνε, διότι πλέον έχει περάσει το κύριε να με βγάλουν. Ποιος σας λέγει στο σπίτι μου κύριε? Τι λέω κύριε, δεν υπογράψατε εδώ αυτή την υπογραφή σας. Μάλιστα. Για διαβάστε, εγώ κάτω ότι υπογεγραμμένος δηλώνω ότι δεν πληρώνω το λογαριασμό μου και σε αντάλλαγμα θα με πετάξετε έξω από το σπίτι μου. Το υπογράψατε, γεια σας. Κύριε γάμο, το χάσαμε το σπίτι μας από τον κολοτέρα. Μη στεναχωριέσαι κύριε, μη στεναχωριέσαι γιατί ο ΤΕ είναι πάντα εδώ, μας ενώνει. Πάρε λοιπόν αυτό εδώ το καταπληκτικό συνολάκι επικοινωνίας για μέσα και έξω από το αντίσκηνο με 1,5 μέτρο σπάγκο. Και αν θες να κάνεις κάτι περαστικό τίποτα στην Αυστραλία, λάκι, πάρε και αυτήν εδώ την κουβέρτα, άναψε μια φωτιά έξω από το αντίσκηνο και κούρα το μέχρι να σε πάρουν χαμπάρι οι Λουκριτίες της Αυστραλίας. Ας το διάλογο από εδώ!